Πόσα push-ups πείτε ρε μπρο. Τι 50 βρε ζώα. 5 λένε εμένα, 5. 3 με 5. 3 με 5. Ωραία μπρο, ωραία. Εγώ νομίζω κάνεις 20. Ένα. Δύο. Εμείς το μετράμε, εσύ με αγχώνεσαι. Πάμε. 3. Τι βλέπω. 4. Πάμε. 5. Πάμε. 6. Έλα. Τρουλάρεις τώρα. 6-7 έκανε μόνο. Βίγιο, Γκρόλμαν, πάμε. Να σε τραβήξουμε και σένα, αδερφέ μου. Ο παππούς, ο Πάμε, παππούς. Πάμε, εκατοστάχρονε. Παππούς. 1, 2, 3, 4. Πάμε, Βίζιο, πάμε, χοντρέ. Πάμε, Να ξέρετε. 7, Πατήστε κάπου ζώα. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, Κουράζομαι τώρα. 36, 37, 38, 39, 40, Πώς γίνεται πώς κάνει τόσα κατόγερος να κάνει 41. τόσα. 42, Πώς κάνει τόσα. Τσά το βλέπετε. 43. Πώς κάνει κατόγερος τόσα ρε. Πώς κάνει ο γέρος τόσα τσάτ. 44. Κλέβει, Ωραία ρε. μπρο. 45, Μπρο κάτι κάνει. Είναι AI. Τσάτ. Ένα μα είναι AI. Ένα μα είναι AI. Ένα μα είναι 16. AI. Είναι AI. Τσάτ είναι AI. Ένα μα είναι AI. Είναι AI. Το έχει βάλει λούπα. Ξαναπέζει. Ένα ότι είναι AI. Ένα ότι είναι AI τσάτ. Ένα. Είναι AI. Είναι ψεύτικο. εκεί 50, 45 με 50. Πάμε 200. Ναι, όχι η ηλικία που σ' άφησε, έτσι. Κανονικά. Ναι. Οπα. Τι αυτό. Stop. Αυτό δεν είναι. Ωραία μπρο. Ωραία τσάτ. Μπρο, μόνο. Αυτό είναι για κάτι άλλο, Πανόη. 100 νεκροί στην Αλάσκα, λέει ο άλλος. Τι. Ωραία μπρο, τέλειο. Αυτό είναι insane, αυτό ήταν για κάτι άλλο όμως. Τέλειο. Για ξανακάτω μία εδώ. Το κάνει καλά κιόλας. Δες το λίγο, Ασβέστη.